Νίντζα πειρατές. Νίντζα οι πειρατές! Η νίντζα είναι ότι πιο τέλειο έχει φτιάξει ο ανθρώπινος πολιτισμός. Έχουν γαμάτες στολές. Περίμενε, κάτσε, όπα. Θα σε διακόψω. Αυτό είναι γαμάτη στολή. Φυσικά και είναι γαμάτη στολή. Εγώ είμαι η βασίλισσα των αξεσουάρ, φιλοπειράτη. Κοίτα εδώ τι συμβαίνει εδώ. Εσύ γεροφορτόγκας, ρε μαλάκα. Γυλαίκο, παντελονάκι όμορφο, ξύλινο πόδι, ξύλινο χέρι, γάτζος. Τίγκα στο αξεσουάρ, παπαγάλος. Πριν το κάνει μόδα η Πάρις Χίλτον να κουβαλάς παντού ένα ζώο. Της Πάτρας. Για... Εμείς θέλουμε μαύρη στολή γιατί είμαστε αθόρυβοι. Κινούμαστε στις σκιές. Ο πειρατής, μαλάκα, είσαι στο απόλυτο κενό, στη θάλασσα και βλέπεις ξαφνικά στα 15.000 μίλια ένα τρικάταρτο. Έχεις καιρό να φας, πληθείς, ρίξε ένα πούτσο. Κοιμηθείς, γιατί έχεις κουραστεί και έχεις φάει κιόλας. Να σηκωθείς, να τεντωθείς, να κάνεις μια γυμναστική και θα πεις: Α, ναι, είναι και οι πειρατές. Κάντε στροφή να φύγουμε. Αυτούς που σκοτώνατε, μαλάκα ήταν οι πιο ηλίθιοι. Δεν μπορούσαν να φύγουν ένα καράβι στη θάλασσα. Αυτή είναι η αντιπαλή σου. Γιοτάδες μούτσι. Είστε φλόροι, είστε τα φυτά της δολοφονίας. Εσείς λέτε: Α, πώς θα κρυφτούμε, μην μας καταλάβουν, μην μας παρεξηγήσει το χωριό, δεν ξέρετε στο διάλογο γιατί τα κάνετε όλα στα κρυφά. Θα πάμε από την ταράτσα, θα πάμε από κάτω, θα πάμε από τη λίμνη. Ο πειρατής, φίλε, μπαίνει γυμνός μες στο πεδίο της μάχης. Γυμνός, κρατάει στο ένα χέρι σπαθί, στο άλλο χέρι σπαθί. Το κουμπούρι το έχει κρεμάσει στο καβλί του και μπαίνει μέσα και μοιράζει θάνατο. Εδώ λέει: Παιδιά, θάνατο, ποιος θέλει. Θάνατο έχει τα όπλα από τη βρώμα που βγάζει όμως. Εντάξει. Ναι, αγόρι μου, οι νίντζα πάνε στις σκιές και μουλοχτά γιατί κάνουν δολοφονίες. Αυτή είναι ο ορισμός της δολοφονίας. Πας και δολοφονείς κάποιον χωρίς να σε καταλάβουν. Δεν δήλωσε ποτέ. Κάνεις πόλεμο. Το πλούσιο πλωστάσιο του νίντζα έχει μία κατάνα και όλα τα υπόλοιπα όπλα είναι κάπως. Έχουμε ένα κομμάτι σίδερο που θα κολλήσουμε, θα βάλουμε πολλές κατάνες πάνω, μικρές απλά. Καινούριο όπλο, παιδιά. Αυτό είναι καινούριο, μα το Θεό. Έχουμε ένα ξύλο στο οποίο δένουμε με σελοτέιπ μια κατάνα στην άκρη και ξαφνικά έχουμε μακριά κατάνα. Αυτά είναι τα όπλα σου, μαλάκα. Κατάνα είναι το καλύτερο όπλο που έχει υπάρξει στη γη. Έχεις τα δηλητηριώδη βελάκια. Τι θα κάνουν, ρε μαλάκα, στον πειράτη το δηλητηριώδη. Θα του ρίξεις, θα σταματήσει το βελάκι, μαλάκα, έχει 3 στρώσεις, κοράτσα και χράπαλο. Ναι, γιατί από την απλησιά. Και επίσης, ακόμα και το βελάκι να περάσει το χράπαλο, ο πειρατής έχει σύφυλλη, σκορβούτο, βλενόρια, ελονοσία. Έχει ανοσία, δεν έχει πρόβλημα. Στα αρχή τι να του κάνει το δηλητηριάκι σου. Οι νίντζα παίρνουν δηλητηρία από εσάς. Είμαστε πιο διασκεδαστικοί. Είμαστε έξω καρδιά. Αυτό δείχνει και στο Dead Man Chest. Έξω καρδιά. Κυριολεκτικά είστε έξω καρδιά. Οι πειρατές είναι έξω καρδιά τύποι. Τι λαό κατεβάζω, τι ταινίες κατεβάζω και τι κατεβάζω εσύ έτσι. Εγώ κατεβάζω Πειρατές της Καραϊβικής. Κατεβάζω Νησί των Θησαυρών. Κατεβάζω Hook. Ρε μαλάκα, εγώ κατεβάζω Johnny Depp, Dustin Hoffman. Εσύ κατεβάζεις Chris Feta. Ξέρεις κατεβάζουνε, λαρίγκια κατεβάζουνε. Είναι λαρίγκια εδώ και το κατεβάζουν εδώ. Αυτό κάνουν οι νίντζα. Εγώ μπορεί να κατεβάζω Chris Feta όπως λες, αλλά εσύ κατεβάζεις τους φλάκες τους πειρατές από το Asterix, μαλάκα. Που τους δέρανε όλοι, μέχρι και οι Ρωμαίοι. Μέχρι και οι Ρωμαίοι τους θέλουν. Μαλάκα, είναι craftsmen οι άνθρωποι. Σε κάθε τεύχος τους βουλιάζουν το πλοίο και σε κάθε τεύχος έχουν πλοίο. Και το χρωστάνε πάντα. Α, ναι, σωστά. Θα σου πω το εξής: τους πειρατές τους καλύτερους τους βλέπεις εν δράση επί το έργο. Και χλουκ, σκοτώνουμε, βιάζουμε, σκοτώνουμε βιάζοντας. Τα πάντα όλα. Πρέπει να καταλάβεις κάτι. Φυσικά και τους βλέπεις τους πειρατές. Η καλύτερη νίντζα είναι αυτή που δεν έχεις δει ποτέ σου. Ναι. Άρα σκατά, εγώ πώς θα διασκεδάσω. Τι είδους debate έχουμε αυτή τη στιγμή. Τους πειρατές τους βλέπεις γιατί είναι άχρηστοι. Ο νίντζα, αν έρθει να σε δολοφονήσει, δεν θα το δεις, δεν θα τον ακούσεις, δεν θα το μυρίσεις. Απλά θα σταματήσει να χτυπάει η καρδιά σου. Τον πειρατή θα το μυρίσεις. Η νίντζα είναι όλοι παρθένοι. Έτσι, ας το ξεκαθαρίσουμε από τώρα. Η νίντζα είναι όλοι παρθένοι. Σαν τα έχουν παρθένοι. Ο πειρατής έχει μυρίσει και λίγο μουνάκι στη ζωή του. Εντάξει, μπορεί να το μυρίσει και από τα 20 μέτρα στην Τορτούγκα, γιατί ναι, ήταν λίγο δύσκολες εποχές από πλευράς πλησίματος, αυτό το καταλαβαίνουμε. Θα σου πω το άλλο, ρε μαλάκα. Έχει τα ανταλλακτικά. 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 Σκόβουμε το χέρι, γάτζος. Σκόβουμε το πόδι, ξύλινο πόδι. Μαλάκα, είστε σαν το Robocop σε κακή εκτέλεση. Σας νικάει ο σκόρος από κάποιο σημείο και μετά. Ρε φίλε, πρόσεξε. Ο νίντζα, άμα χάσει κάποιο μέλος σε μάχη, άμα χάσει μια παρανυχίδα, ξέρω εγώ, στη μάχη, θα πει: Πω, μαλάκα, τελείωσε, ατίνιασα την οικογένειά μου, το σόι μου. Τέλος, μαλάκα. Χαρακύρια σε πουκού. Ο πειρατής, άμα χάσει κάποιο μέλος στη μάχη, όχι λυπάται, όχι στα αρχίδια του, χαίρεται γιατί σου λέει: Α, ωραία, δεν βλέπω την ώρα να πιάσουμε λιμάνι για να πάρω ασορτή καινούριο ξύλινο πόδι που να ταιριάζει με το νέο μου αξεσουάρ. Το μαγαζί με τα αξεσουάρ, ξύλινα κεφάλια πουλάει? Όχι. Η νίντζα, Βαγγέλη, δεν είναι πληρωμένη δολοφόνη. Φυσικά και είναι πληρωμένη δολοφόνη. Δηλαδή μπορεί οποιοδήποτε να τους προσλάβει και να τους στείλει να σκοτώσουν κόσμο. Τυπικά. Funny story.
Γιατί οι πειρατές ξέρεις τι έχουνε πολύ? Τι? Θησαυρό. Σε αγοράζω και σε πουλάω άμα θέλω, φίλε. Ο πειρατής παίρνει ένα θησαυρό, τον θάβει και ξεχνάει που τον έχει βάλει. Γι' αυτό γίνονται όλες οι ταινίες, Μιχάλη. Γιατί κάποιος ηλίθιος πειρατής ξέχασε που έδαψε το θησαυρό του. Εσύ έχεις κατεβάσει κρυσφέτα, μην μιλάς. Οι πειρατές είναι τζιβάτι, ναι ή όχι? Είναι τζιβάτι. Μπουμ. Είναι ξυπόλοιτοι, πάνε από νησί σε νησί, έχουν φυσικές τζίβες, πίνουν ρούμι που όλοι οι τζιβάτοι πίνουν ρούμι. Πού τα βρήκε? Είναι οι τζιβάτοι, είναι οι πρώτοι τζιβάτοι. Είδανε ουσιαστικά ότι με τα όπλα δεν μπορούν να κερδίσουν τον κόσμο που θέλανε και προσπαθούν τώρα οι νέοι τζιβάτοι να διαβρώσουν την κοινωνία μας εκ των έσω. Είναι οι πειρατές οι κοινωνικοί. Ναι, και μην ακούσω μαλακίες τώρα ότι αγαπούν την ειρήνη και τέτοια, άρα δεν είναι οι πειρατές τζιβάτοι. Αυτά είναι. Είναι στάχτη στα μάτια. Στάχτη στα μάτια από μπάφο. Αυτό είναι. Μπάφο στάχτη στα μάτια. Ο Σανσίρο Σιγκάτα έχει τον Τζουμαρού. Ο Ναζί στρατιώτης έχει το πάντζερ του. Ωραία, ναι. Ο πειρατής έχει το πολεμικό του το καράβι. Εσύ μαλάκα για να μετακινείσαι, τι έχεις? Διχαλωτή σαγιονάρα 4-1 με κάλτσα από μέσα. Και μου μιλάς μαλάκα για ντύσιμο μετά. Και αξεσουάρ. Εντάξει, αυτό βολεύει, αυτό. Γερμανέ τουρίστα! Εγώ έχω ξύλινο παπούτσι, εσύ έχεις ξύλινο πόδι. Εσύ το έχεις βάλει μέσα, μαλάκα. Είσαι cyborg. Ξύλινο cyborg είσαι. Μαλάκα είμαι cyborg πριν είπα, είμαι steampunk cyborg. Ευχαριστώ, Βαγγέλη. Cyborg, μαλάκα. Εγώ το λέω steampunk, σκάσε, δεν είναι ξύλινο. Καλά, θα σου πούνε τερμίτες φίλοι μου, θέλεις να πάθεις. Αυτό είναι το δηλητήριο που έχουν ninja για τους πειρατές. Τους ρίχνουν λίγους τερμίτες στην πλάτη τους και περιμένουν. Και κάποια στιγμή σαν πειρατές όρθιος θα γύρει. Μαζί με το καράβι. Θα πέσει έτσι. Σε κάθε video game, ειδικά σε αυτά τα beat'em up, Ναι. όταν διαλέγεις παίχτη, ψάχνεις να βρεις τον ninja. Ναι, πάντα παίρνεις πρώτα τον ninja. Θα πάρεις τον ninja. True. Πειρατής υπήρχε μόνο στο Soul Calibur και τον έπαιζε ποιος? Ο Θανάσης. Γιατί αυτός είναι ο Θανάσης και αυτοί είναι οι πειρατές. Μπορείς να μου εξηγήσεις κάτι? Ένας πειρατής, δυνατός, γαμίκουλας κλπ. Όπως περιγράψαμε πριν. Πολλοί πειρατές, ακόμα καλύτερα. Ναι. Σε εσάς γιατί συμβαίνει το αντίθετο? Γιατί ένας νίτζα μόνος του γαμάει και δέρνει, του έρχονται 10, αλλά με το που μαζευτεί παρέα τελείωσε, χάνουν ξαφνικά όλες τις δυνάμεις. Δηλαδή η δύναμη του νίτζα είναι σταθερή σε όλο το group και απλά μοιράζεται. Είναι σαν τα κιλά στα ημισκούμπρια, ρε παιδί μου, που μένουν σταθερά, απλά αλλάζουν μέλος. Γιατί ο ninja, αγόρι μου, είναι μοναχικός. Δεν ξέρει να δουλεύει με το σύνολο. Ούτε εσείς ξέρετε να δουλεύει. Μην νομίζετε ότι έχετε τακτικές. Δείχνετε κάπου και λέτε όλοι βαράμε προς τα εκεί. Ναι, η αλήθεια είναι ότι κάνουμε Αυτή είναι η τακτική τους. μπούγιο είναι η τακτική μας. Ξέρεις γιατί είστε πολλοί και βαράτε όλοι μαζί προς μια κατεύθυνση κτλ. Γιατί έχετε ένα iPad και δεν βλέπετε. Χαίρομαι που ανέφερες το iPad, Βαγγέλη. Το iPad είναι το πιο γαμάτο και badass αξεσουάρ που έχει βγει ποτέ. Nick Fury, Monster από Silverhawk, Sagat, Snake Plissken, Big Boss από Metal Gear. Η δικιά σου στολή τι είναι, ρε μαλάκα, που μου λες ότι είναι και γαμάτη? Μια μπουρκα είναι. Δεν είναι μια μπουρκα. Φοράς μια μπουρκα λίγο πιο μεσάτη. Σε γαμάω με μπουρκα, αυτό κάνω. Άμα σε στείλω αποστολή στη Μέση Ανατολή, ρε μαλάκα, θα σε κυνηγάνε οι μουσουλμάνοι με τα χατζάρια τους. Επειδή βγήκες έξω ασυνόδευτος, θα θέλουν να σου ρίξουν οξύ στα μούτρα, ρε μαλάκα. Και θα σε, όχι παιδιά, παρεξήγηση, παρεξήγηση. Οι πειρατές νικήσανε, bitches. Θα έκανα σήμα της νίκης και με αυτό έλεγχο το γάτζο. Ναι, επειδή δεν δέχομαι αυτή τη νίκη, ψηφίστε υπέρ μου, κατά αυτού νου. Αφήστε comment από κάτω, κάντε video response. Βοηθήστε με να κάνω την ανατροπή να σώσουμε την τιμή των ninja. Μόνο αυτό έχουμε. Τιμή των ninja. Βαγγέλη, περπάτα στη σανίδα τώρα. Batman ή Iron Man, Robocop ή Terminator, κονσόλα ή PC, πειρατές ή ninja, South Park ή Family Guy. Η μάχη συνεχίζεται. Διάλεξε πλευρά.